μπαίνουμε στον χώρο της πολιτικής επικαιρότητας. Συζητάμε στο στούντιο του Βόρειου Μισημβρινού με τον βουλευτή Α Θεσσαλονίκης του Κινήματος Δημοκρατίας, Μιχάλη Χουρδάκη. Κύριε Χουρδάκη, καλώς ορίσατε. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, κύριε Πιπερίδη, και ο τίτλος εκπομπής σας πραγματικά είναι εξαιρετικός. Σας ευχαριστώ. Τι ήταν αυτό που σας έκανε μετά από χρόνια ενασχόλησης με την ιατρική και μια σημαντική πανεπιστημιακή καριέρα να ασχοληθείτε με την πολιτική? Κοιτάξτε, πάντοτε είχα ένα ενδιαφέρον για τα κοινά. Ήμουνα για ένα διάστημα πρόεδρος των φοιτητών στο Χαροκόπη Πανεπιστήμιο, που ήταν το πρώτο μου πτυχίο. Ιδρυτής και μέλος ΔΣ διαφόρων επιστημονικών εταιριών ή πειθαρχικών συμβουλίων σε επιστημονικές εταιρείες. Αυτό όμως που λειτουργήσε καταλυτικά ήταν ο συνδυασμός δύο πραγμάτων. Αφενός το γεγονός ότι είχα προσωπική γνωριμία με την κυρία Κωνσταντοπούλου, η οποία ούσα τότε πρόεδρος της Βουλής, σε συζητήσεις που είχαμε, αναρωτιόταν για το τι μέλη γενέστε με όλα τα γεγονότα μετά το δημοψήφισμα του 2015. Από πού πήγαζε αυτή η προσωπική γνωριμία? Από τα φοιτητικά μας χρόνια, μέσω κοινών γνωστών, δηλαδή πάει πάρα πολύ πίσω, όταν και οι δύο απλώς ήμασταν φοιτητές. Και σε συνδυασμό με αυτό της είχα δώσει την δέσμευσή μου, είχα δεσμευτεί ότι εσύ θα κάνεις αυτό που κρίνεις σωστό και εμείς οι φίλοι σου είμαστε εδώ. Οπότε όταν μετά από ένα χρόνο θέλησε να ιδρύσει την Πλεύση Ελευθερίας, ήμουνα κοντά. Δυστυχώς με τα χρόνια φάνηκε ότι η Πλεύση Ελευθερίας μπήκε και η Παύλα δίπλα, Ζωή Κωνσταντοπούλου, και όλοι λίγο αποδομήθηκε το εγχείρημα και εκδιώχθηκαν. Και από ό,τι, αν δεν κάνω λάθος, ήμουν ο τελευταίος από τους πρώτους 5 που ήμασταν εκεί την πρώτη μέρα, που και αυτός εκδιώχθηκε. Βέβαια, πέρα από. Και άλλοι 4 δεν είναι πλέον μέλη της Πλεύσης. Πολύ πριν από μένα και αυτοί φύγανε ή τους έφυγε. Και εκτός από αυτή τη δέσμευση που είχα αναλάβει προς την Ζωή Κωνσταντοπούλου, υπήρχαν και συναντήσεις, συζητήσεις μάλλον με τα παιδιά μου, που μου διαμαρτυρήθηκε κάποια στιγμή ο γιος μου ότι όλο γκρινιάζεις για τα κακό κείμενα, αφού δεν μπορείς να κάνεις κάτι, μην γκρινιάζεις. Και αυτός ο συνδυασμός των πραγμάτων με έφερε κοντά στο. Επειδή δεν είστε το μόνο στέλεχος που αποχώρησε κατά καιρούς από την Πλεύση Ελευθερίας, και θα κλείσουμε αυτό το κομμάτι με αυτήν την ερώτηση. Αν σας ζητούσα να μου περιγράψετε τη Ζωή Κωνσταντοπούλου όπως είναι σήμερα και όχι τη ζωή που γνωρίσατε ως φοιτητής. Τι είδους άνθρωπος είναι? Δεν μπορεί να της αμφισβητήσει κανείς το δυναμισμό. Προφανώς δεν μπορεί να τη χαρακτηρίσεις εύκολα, απόλυτα συμβιβάσιμη ή κάτι τέτοιο. Εσείς πώς θα τη χαρακτηρίζατε? Κύριε Πιπερίδη, κοιτάξτε, και μια μπουλντόζα δυναμισμό έχει, αλλά άμα τη βάλεις να κάνει μια λεπτή εργασία θα τα κάνει όλα γης μαδιά μου. Η Ζωή Κωνσταντοπούλου που γνώρισα εγώ με τη Ζωή Κωνσταντοπούλου μέχρι πριν την είσοδο της Πλεύσης στη Βουλή είναι διαφορετική από αυτό που βλέπουμε σήμερα, και αυτό δεν είναι μόνο δική μου αίσθηση ή βεβαιότητα. Το βλέπουν και όλοι οι οποίοι συχνά πυκνά μου κάνουν σχόλια για αυτό που εσείς περιγράφετε ως δυναμισμό, ευγενικό το τρόπο. Σε άλλους φαίνεται ως υπερβολή και ως παρακόλληση κάθε έννοιας κανονικότητας μιας διαδικασίας. Ξέρετε, δεν είναι δυναμική αντιπολίτευση το να μην αφήνεις τον άλλο να μιλήσει. Δυναμική και αποτελεσματική αντιπολίτευση είναι να αφήσεις τον άλλο να μιλήσει και μετά να τον ξεγυμνώσεις με επιχειρήματα, όχι με φωνές. Κλείνοντας το κεφάλαιο, Ζωή Κωνσταντοπούλου, την εποχή που εκλεγήκατε βουλευτής με την Πλεύση Ελευθερίας, συνέβη στην Β' Θεσσαλονίκης να εκλεγεί και η μητέρα σας. Και έτσι σήμερα η μητέρα σας παραμένει ανεξάρτητη βουλευτές. Είστε η μοναδική περίπτωση βουλευτού στην περίπτωση στην ιστορία της μεταπολίτευσης που συνυπάρχει στην ίδια κοινοβουλευτική περίοδο με τη μητέρα του. Νομίζω γιος και πατέρας δεν θυμάμαι, ενδεχομένως να υπήρξε. Είμαι βέβαιος ότι. Ξέρετε όμως, κύριε Πιπερίδη, μπορεί να είναι πολύ σπάνιο ή πρωτόγνωρο, όπως λέτε κι εσείς. Είναι. Πηγάζει όμως από απόφαση κατάρριση των ψηφοδελτίων της κυρίας Κωνσταντοπούλου, και όχι από νεποτισμό ή από το ότι ο ένας. Δεν είπε κανείς ότι διαδέχτηκε. Καθόλου. Αλλά θέλω όμως να ξεκαθαρίσω το εξής. Και όχι ότι ο ένας διαδέχτηκε τον άλλον. Σε αντίθεση με αυτό που συμβαίνει καθ' όλη τη διάρκεια της μεταπολίτευσης, που έχουμε τον Πρωθυπουργό με την αδερφή του για πάνω από 20 χρόνια να συνυπάρχουν, όντες και οι δυο σε περίοδο που ο μπαμπάς τους ήταν πρωθυπουργός, με την οικογένεια Κεφαλογιάννη να έχει πολλά μέλη στη Βουλή και στην Ευρωβουλή, με την οικογένεια Καραμαλή να διαδέχεται ο ένας τον άλλον, και ξέρετε, ο κατάλογος δεν έχει τελειώσει. Ο Βαρβιτσιώτης δεν θα τελειώσει. Δηλαδή, άμα αρχίσω και λέω. Βουλευτής, αν μακροημερεύσετε στη Βουλή και θέλει ο γιος σας να σας διαδεχτεί, θα του αρνηθείτε? Άλλο είναι το να του αρνηθεί κάποιος, και άλλο είναι να βάζει λιτούς και δεμένους και να χρησιμοποιεί έναν μηχανισμό για να συμβεί αυτό. Και θα σας δώσω δύο πολύ σύντομα
παραδείγματα. Πρώτον, εμένα η μεγάλη μου κόρη σπουδάζει στο οικονομικό. Δεν πάει να γίνει γιατρός, ούτε η δεύτερη που θέλει να δώσει πολυτεχνείο, πιθανώς ούτε ο τρίτος. Και οι δύο γονείς τους είμαστε γιατροί. Δεν πιέσαμε τα παιδιά μας να πάνε προς κάποια κατεύθυνση. Δεύτερο, πάρα πολύ σημαντικό. Δεν είναι επάγγελμα το να είσαι βουλευτής που με ρωτάτε αν θα αρνηθώ στο γιο μου ή στην κόρη μου το να γίνει βουλευτής. Είναι κάτι το οποίο θα πρέπει ο καθένας να το επιλέξει, να μπορέσει και να θέλει και ο κόσμος ή να βρεθεί ευκαιρία, αν θέλετε, να βρεθεί κάπου και από εκεί πέρα οι καλοί και οι ικανοί, μακάρι να ήταν και 300, αυτή τη στιγμή δυστυχώς βέβαια βουλεύει 297, να ήταν και 297 ή 300 χρήσιμοι και ικανοί. Αυτό που, κύριε Πιπερίδη, λείπει από την Ελληνική Βουλή, και εγώ δεν ούτε κρύβω τα λόγια μου, ούτε φοβάμαι να το πω, είναι άνθρωποι που να είναι εκεί έχοντας κάνει μια καριέρα. Καριέρα δεν σημαίνει να είσαι απαραίτητα γιατρός. Μπορεί να είσαι αγρότης και να έχει κάνει καριέρα ως αγρότης, να ξέρεις πώς γίνεται το καλό άρμεγμα. Και κυριολεκτό. Είναι οι περισσότεροι βουλευτές. Φοβάμαι ότι οι περισσότεροι έχουν ένα επάγγελμα τύπης, έχουν δηλαδή συγκεκριμένο ΚΑΔ για την εφορία, αλλά είτε δεν έχουν πορευτεί ποτέ από αυτό στη ζωή τους πραγματικά, είτε αρκετοί, και το λέω με όλη το βάρος αυτού που λέω, είναι εκεί για να κάνουν δουλίτσες. Και αυτό, ξέρετε, δημιουργεί εξαρτήσεις. Δημιουργεί την εξάρτηση του ότι άμα δεν επανεκλεγώ, τι θα κάνω, και δημιουργεί και την εξάρτηση του ότι άμα πάω κόντρα σε κάτι, δεν θα κλείσω τις δουλίτσες μου. Αυτό λοιπόν πρέπει να τελειώσει, πρέπει να υπάρξουν άνθρωποι εκεί μέσα οι οποίοι ούτε προέρχονται από τζάκια, ούτε σκοπεύουν να δημιουργήσουν τζάκια, οι οποίοι έχουν δουλειά και αν γυρίσουν στη δουλειά τους δεν θα τους φανεί κακό. Εγώ δεν σας κρύβω, σήμερα πριν έρθω εδώ, μέχρι πριν από 5 λεπτά ήμουν στο Πανεπιστήμιο. Είμαι εδώ και 2,5 χρόνια άμυστος σε ειδική άδεια από το Πανεπιστήμιο. Παρ' όλα αυτά δεν υπάρχει μέρα που να είμαι στη Θεσσαλονίκη και να μην είμαι στο Πανεπιστήμιο, είτε διδάσκοντας όπως κάνω κάθε Δευτέρα αμυστή και ένα Σαββατοκύριακο το μήνα στο μεταπτυχιακό, είτε οργανώνοντας άλλα πράγματα με την ερευνητική μου ομάδα. Τι διδάσκατε στην ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου? Είμαι υπεύθυνος του μαθήματος το 5ο έτο κλινικής διατροφής και είμαστε πρωτοπόροι σε όλη την Ευρώπη έχοντας αυτό το μάθημα στο curriculum της ιατρικής. Έχουμε επίσης τα μαθήματα υγιεινής, προληπτικής ιατρικής και δημόσιας υγείας και έχω ιδρύσει από το 2018 και ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα το οποίο με βάση τα σχόλια που έχουμε και τις αξιολογήσεις θεωρείται από τα καλύτερα στην Ευρώπη στο κομμάτι της διατροφής. Ζητώ συγγνώμη για την αγνοία μου. Κλινική διατροφή, όχι με τα ιατρικά, γενικώς δεν έχω ασχοληθεί. Τι σημαίνει? Κλινική διατροφή είναι δηλαδή ο τρόπος που πρέπει να διατρέφουμε τον ασθενή όσο είναι κλινήρης? Σας ευχαριστώ για την ερώτηση. Εν μέρει ναι, δηλαδή έχουμε το κομμάτι της διατροφής που αφορά την πρόληψη. Αυτό δεν συγκαταλέγεται στην κλινική διατροφή. Και έχουμε και το κομμάτι της διατροφής που αφορά τους ασθενείς. Άρα, είτε στην περίοδο που κάποιος είναι ασθενής εντός του νοσοκομείου είτε εκτός του νοσοκομείου, που πρέπει να έχει ειδικό διατροφικό πρόγραμμα, όντας νεφροπαθής, διαβητικός, προεγχειρητικά, μετεγχειρητικά ή κατά τη διάρκεια της παραμονής στη μονάδα εντατικής θεραπείας, για να σας δώσω μερικά παραδείγματα, με γαστροσκόπηση, με σύνδρομο βραχαίου εντέρου, σε παιδιατρικούς ασθενείς. Είναι δηλαδή τα λάστιχα, αν θέλετε, για ένα αυτοκίνητο. Χωρίς αυτά τα λάστιχα, αν δεν είναι καλά φουσκωμένα και με καλή πρόσφυση, το αυτοκίνητο δεν θα πάει καλά. Με την κατάλληλη διατροφική υποστήριξη, ο ασθενής έχει πολύ καλύτερο αποτέλεσμα με την ίδια ιατροφαρμακευτική φροντίδα. Μάλιστα. Έρθουμε πίσω στα πολιτικά και τα κοινοβουλευτικά. Προσχωρήσατε στο κίνημα Δημοκρατίας του Στέφανου Κασελάκη. Όντας ανεξάρτητος βουλευτής μετά να αποχώρησες από την πλεύση ελευθερίας. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια πολυκερματισμένη αντιπολίτευση. Ποτέ δεν είχαμε μεγαλύτερο πλουραλισμό στα κοινοβουλευτικά έδρανα και επομένως εναλλακτικές επιλογές περισσότερες για έναν ανεξάρτητο βουλευτή. Γιατί το κίνημα Δημοκρατίας και όχι κάποιο άλλο ενδεχομένως μεγαλύτερο κόμμα? Κύριε Πιπερίδη, το ερώτημά σας είναι εύλογο. Θέλω όμως να ξεκαθαρίσω το εξής. Στα δικά μου μάτια, ένα κόμμα μεγαλύτερο ή μικρότερο δεν έχει να κάνει ούτε με το πόσους βουλευτές έχει στην δεδομένη στιγμή στην κοινοβουλευτική του ομάδα, ούτε με το πόσα χρόνια βρίσκεται στο πολιτικό στερέωμα. Και γιατί το λέω αυτό? Η Νέα Δημοκρατία είναι από το 1974 εκεί, το ΠΑΣΟΚ από το 1977, αν δεν κάνω λάθος. Από το 1974. Το 1974, σωστά, 3 Σεπτεμβρίου του 1974 και αυτό. Πράγμα που σημαίνει ότι έχουν μια παρουσία 51 ετών. Έχουμε δει που έφεραν την Ελλάδα, με τα καλά τους και με τα αρκετά κακά τους. Έχουμε δει το τι αυτή τη στιγμή χρωστούν στις τράπεζες, τις οποίες εμείς φορολογούμενοι 3 φορές ανακεφαλαιοποιήσαμε, και βλέπουμε
την κοκορομαχία που γίνεται και θα ήταν για να πάρουμε popcorn και να διασκεδάζουμε αν δεν είχαν ξοδευτεί τόσα δισεκατομμύρια, με τον ΟΠΕΚΕΠΕ προσπαθούν να δούνε ποιος έκλεψε από ποιον περισσότερα και να κρύψουν τις ευθύνες της Νέας Δημοκρατίας για εγκληματική οργάνωση στο συγκεκριμένο κομμάτι. Άρα, αν θα πήγαινα σε ένα κόμμα με μια τέτοια ιστορία τύπης μεγαλύτερο, για μένα δεν είχε κανένα ενδιαφέρον, γιατί σας λέω, εγώ δεν είμαι στην πολιτική για να κάνω καριέρα. Έχω αφήσει την καριέρα μου εμπολής ή προσπαθώ να την τρέξω παράλληλα, προσφέροντας με τον τρόπο που μπορώ και όσο μπορώ στα κοινά, και γι' αυτό, παρόλο που είχα κρούσεις από όλα πλην ενός τα κοινοβουλευτικά κόμματα όσο ήμουν ανεξάρτητος, επέλεξα να πάω σε ένα μη κοινοβουλευτικό κόμμα που μόλις είχε ιδρυθεί, το Κίνημα Δημοκρατίας, βλέποντας και προσδοκώντας ότι αυτό αποτελεί κάτι καινούργιο, κάτι το οποίο δεν κουβαλάει βαρύδια, βλέπετε χρωστούμενα σε τράπεζες, δεν έχει εμπόδια εξαρτήσεις από μηχανισμούς, και αυτό αποδεικνύεται από το γεγονός ότι ακόμα και τώρα όλα τα μέλη και εμείς οι βουλευτές συνδράμουμε πολύ σημαντικά προκειμένου να ιδρυθούν και τα γραφεία που έχουμε στην Τσιμισκή 60 γωνία Αγίας Σοφίας και γραφεία στην Ξάνθη, στο Βόλο, στη Λαμία, στην Αθήνα, στον Πειραιά. Και άρα, έχοντας μάλιστα το Κίνημα Δημοκρατίας και σαφή πατριωτικό χαρακτήρα, με την έννοια ότι μέχρι τώρα στα κόμματα της αριστεράς ή της κέντρο-αριστεράς και μόνο η αναφορά της λέξης πατριώτης ή χώρα ή πατριωτισμός τους προκαλούσε φλίκτενες, όλα αυτά λοιπόν συνηγόρησαν στο να συμπράξω και εγώ με ένα νέο κίνημα, το Κίνημα Δημοκρατίας, προσδοκώντας μια αλλαγή. Αν αυτό θα έρθει μέσα από αυτό το κόμμα ή όχι, δεν μπορώ να σας το προδικάσω. Εγώ κάνω το καλύτερο δυνατό και όλοι όσοι είμαστε εκεί συμπορευόμαστε με αυτό κατά νου. Οι δημοσκοπήσεις δεν επιβεβαιώνουν την αισιοδοξία την αρχική των ιδρυτών του Κινήματος Δημοκρατίας και των συνεργατών του Στέφανου Κασελάκη. Δεν δίνουν, εν πάση περιπτώσει, μεγάλα ποσοστά. Εσείς προσωπικά είστε αισιόδοξος? Συμφωνώ. Είδα σήμερα τη δημοσκόπηση που σήμερα εγώ δεν ξέρω αν ήταν από χθες το βράδυ, που δίνει 4% στο Κίνημα Δημοκρατίας. Ξέρετε, κύριε Περίδη, σε αυτόν τον πολυκερματισμένο πολιτικό χώρο που βλέπουμε σήμερα, όπως πολύ σωστά είπατε, το να είσαι σχεδόν σε όλες τις δημοσκοπήσεις, όντας ένα κόμμα ενός έτους, χωρίς καμία οικονομική υποστήριξη από κανέναν, και είμαστε περήφανοι γι' αυτό, μεγαλοεπιχειρηματία, μεγαλοεκδότη ή οτιδήποτε άλλο πλην από τα μέλη μας, είναι επίτευγμα. Δεν σας κρύβω ότι και εγώ θεωρώ και πιστεύω ότι τα ποσοστά μας αυτή τη στιγμή υποεκτιμούνται και θα είναι πολύ καλύτερα όταν θα είναι οι εκλογές, και το βασίζω αυτό στο γεγονός ότι πέρα από τις πόλεις που σας ανέφερα ενδεικτικά που ήδη έχουν ανοίξει γραφεία, βλέπω και τον παλμό και την συμμετοχή του κόσμου και των μελών μας σε ό,τι αφορά και την δημιουργία τομέων, την παραγωγή πολιτικού έργου, προγράμματος και τη συμμετοχή τους σε εκδηλώσεις. Και αν θέλετε να το αντιπαραβάλω αυτό με την περίοδο που ήμουν στην Πλεύση Ελευθερίας, η Πλεύση Ελευθερίας κατάφερε και πήρε ένα ποσοστό 3,2% αν δεν κάνω λάθος, ενώ που πηγαίναμε ήμασταν 3 και ο Κούκος. Εδώ πέρα είμαστε εκατοντάδες σε όλες τις εκδηλώσεις, οπότε θεωρώ ότι πραγματικά σιγά σιγά εμποτίζεται ο κόσμος από τις ιδέες, από την καθαρή ματιά, από τη φρέσκια πνοή και από την αδέσμευτη φωνή του Κινήματος Δημοκρατίας, και αυτό λίγο-λίγο θα φέρει τα αποτελέσματα που θέλουμε. Όσο ήσασταν βουλευτής της Πλεύσης Ελευθερίας ή ανεξάρτητος βουλευτής και ο Στέφανος Κασελάκης πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, πώς σας φαινόταν η σύντομη προεδρική του θητεία? Οφείλω να σας πω ότι δεν την παρακολουθούσα στενά. Την περίοδο που εγώ ξεκίνησα να είμαι ανεξάρτητος, ξεκίνησε και η προεδρική θητεία του Στέφανου Κασελάκη στον ΣΥΡΙΖΑ. Δεν υπήρχε καμία επαφή, καμία επικοινωνία, ούτε κάποιο ενδιαφέρον, θεωρώ από καμία μεριά, για να υπάρξει τέτοια συμπόρευση. Και το γεγονός ότι εκπαραθυρώθηκε από τον ΣΥΡΙΖΑ και αυτός και χιλιάδες σύνεδροι, οι οποίοι νόμιμα είχαν εκλεγεί στα ιστορικά τους όργανα και δημιούργησαν αυτό το νέο φορέα, δεν σας κρύβω ότι εμένα μου κίνησε το ενδιαφέρον ότι πρόκειται για ανθρώπους οι οποίοι είναι καθαροί, αμόλυντοι και με ένα όραμα, διότι για να αφήσεις την καρέκλα σου και την ευκολία σου και να πας κάπου αλλού, έστω και αν σε πιέσουν γι' αυτό, δείχνει ότι δεν θέλεις να συμβιβαστείς. Την Ιθάκη του Αλέξη Τσίπρα τη διαβάσατε αυτή? Όχι. Νομίζω ότι όχι. Λόγω έλλειψη χρόνου ή άπαξ? Και έχω έλλειψη χρόνου, αλλά ξέρετε όλοι οι ψυχολόγοι λένε δεν έχω χρόνο γι' αυτό. Όποιος θέλει βρίσκει χρόνο.
Θεωρώ πραγματικά ότι είναι ένα κίτρινο βιβλίο 700 σελίδων. Αυτά που εμφανίζει ο Τσίπρας στο βιβλίο του, λίγο ή πολύ, όσα έχω δει τέλος πάντων από δημοσιεύματα, υποτιμούν σαφέστατα όλους όσοι υπήρξαν δίπλα του. Απλώς αδυνατεί ο ίδιος να καταλάβει ότι με αυτόν τον τρόπο υποτιμάει και τον εαυτό του, διότι σε μεγάλο βαθμό ήταν δικές του επιλογές αυτοί οι άνθρωποι. Δεν ξέρω πώς έχει στο μυαλό του το να ξεκαθαρίσει το τοπίο, σε εισαγωγικά λέξη ξεκαθαρίσει, στον χώρο που κάποτε ήταν πρόεδρος και πρωθυπουργός. Είναι όμως βέβαιο, και το βλέπω αυτό συνομιλώντας με πολύ κόσμο στον δρόμο, κύριε Πιπερίδη, ότι οι άνθρωποι δεν έχουν την πρεμούρα του Τσίπρα για να κάνει rebranding, ούτε μπορεί να ξεχάσει κανείς την πάρα πολύ σοφή παρεμία που λέει ο λαός μας, ότι άλλαξε ο Μανώλιος και έβαλε τη βράκα του αλλιώς. Ο Τσίπρας είναι ο Αλέξης Τσίπρας, είναι αυτός που έκανε αυτά που έκανε το διάστημα 2015-2019. Αυτοί που τον αγάπησαν, εξακολουθούν και τον αγαπούν με ή χωρίς την Ιθάκη, και αυτοί που είναι απέναντί του δεν περιμέναν το βιβλίο για να βρεθούν απέναντί του. Εφόσον όμως έχουμε μια αντιπολίτευση και έναν ευρύτερο χώρο της κεντροαριστεράς, πολύ διασπασμένο όπως είπαμε, και προφανώς δεν θα συνεχιστεί επάπειρον αυτό, ακόμα και αν δεν γίνουν τάσεις, αν δεν δρομολογηθούν διαργασίες συμπόρευσης μέχρι τις επόμενες εκλογές, θα γίνουν μέχρι τις μεθεπόμενες. Γιατί αλλιώς θα κυβερνάει ο Μητσοτάκης για τα επόμενα 50 χρόνια. Αν Θεωρείτε στο σπίτι του ο Μητσοτάκης? Δεν άκουσα. Θεωρείτε ότι ο σημερινός πρωθυπουργός θα εξακολουθήσει να είναι στο σπίτι του? Πιστεύω ότι αν υπάρξουν οι εξελίξεις που αναμένονται με τις δικογραφίες που είναι στα σκαριά, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο γι' αυτό να συνεχίσει να κοιμάται στο σπίτι του. Ξέρω πολύ περισσότερα και εκτός αέρα με χαρά να τα μοιραστώ, αλλά και δεν είμαι ο μόνος που τα ξέρει. Απλώς αυτή τη στιγμή υπάρχει φόβος από κάποιους, υπάρχει η έγνοια του ας μείνουμε στο καράβι, μπας και μας κάνουν αύριο υπουργούς, ή μας δώσουν καμιά γενική γραμματεία ή κάτι άλλο. Αλλά όσο το κουβάρι ξετυλίγεται, και ευτυχώς έχει αρχίσει και ξετυλίγεται, να είστε βέβαιος ότι και στόματα θα ανοίξουν και θα βρεθεί σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Όλα όσα έχει κάνει στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, τα σκάνδαλα, υποκλοπές, το κομμάτι της διαφθοράς και στην έλλειψη ελευθερίας στον τύπο, όσο και αν προσπαθεί η κυβέρνηση να μας πείσει για το αντίθετο, αρκετά από αυτά αγγίζουν το όριο της εγκληματικής οργάνωσης, κύριε Πιπερίδη. Είστε πολύ σκληρός στη διατυπώση σας και μου κάνει εντύπωση για ποιο λόγο. Διότι επίσης μου έκανε εντύπωση, άκουγα τον Στέφανο Κασελάκη πριν από 1-2 μέρες να μην αποκλείει ενδεχόμενο κυβερνητική συνεργασία με τη Νέα Δημοκρατία. Ήταν κάθετος όχι με το Μητσοτάκη. Ένα κόμμα που δεν το λέει, δεν θυμάμαι αν το λέει στα επίσημα κομματικά του κείμενα, αλλά θεωρείται, κατατάσσεται στους αριστερότερα του κέντρου. Εσείς θα διαβλέπατε ένα ενδεχόμενο κυβερνητική συνεργασία σας με μια άλλη Νέα Δημοκρατία, με ή χωρίς τον Κυριάκο Μητσοτάκη, εσείς θα μου πείτε. Και αν ναι, τότε πόσο ριζοσπαστικό και πόσο καινοτόμο θα είναι ένα πρόγραμμα, ένα κόμμα του οποίου η προωθημένη, μπορώ να πω, κοινωνική ατζέντα είναι αδύνατο να περάσει σε συνεργασία με τη Νέα Δημοκρατία. Προφανώς δεν θα έχουν τις ίδιες απόψεις οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας με τον Κασελάκη στα θέματα των ομόφυλων ζευγαριών ή στα θέματα της οργάνωσης της ανθρώπινης κοινωνίας. Είναι εύλογα όλα τα ερωτήματα που θέτετε. Σε ό,τι αφορά το τελευταίο, να σας πω ότι οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας ψήφισαν στη μεγάλη πλειονότητα τον γάμο για τα ομόφυλα ζευγάρια. Άρα φαίνεται ότι. Με χίλιες πιέσεις όμως και δεν είναι σίγουρο θα το ξανά έκαναν αν είχαν ευκαιρία ενός αντίστοιχου. Δεν σας κρύβω ότι και εγώ αυτή την αίσθηση έχω και για τις πιέσεις και για το αν θα το ξανά έκαναν. Εν τούτης όμως είναι δεδομένο ότι το έκαναν. Επίσης, έχετε δίκιο ότι μιλάω σκληρά, μάλλον σας φαίνεται να μιλάω σκληρά, μιλάω αληθινά. Ούτε προσπαθώ να στρογγυλέψω τα λόγια μου, ούτε προσπαθώ να ευχαριστήσω ή να μην δυσαρεστήσω κάποιον, και αυτό εκπορεύεται από αυτό που σας έλεγα και νωρίτερα. Δεν έχω ανάγκη, με την κυριολεκτική έννοια, του να επανεκλεγώ. Σαφώς και αν ο κόσμος θεωρήσει ότι το κίνημα Δημοκρατίας και ο Χουρδάκης στην Α' Θεσσαλονίκης θα μπορέσουν να εκφράσουν τις θέσεις των πολιτών ή να ψηφίσουν, θα χαρώ. Αν όχι, θα ξαναγυρίσω στη δουλειά μου. Άρα δεν χρειάζεται να στρογγυλέψω τίποτα. Επίσης, αναρωτηθήκατε ευλόγως αν μπορεί το κίνημα Δημοκρατίας να συνεργαστεί με βάση και τις δηλώσεις που έκανε ο πρόεδρος πριν από λίγες μέρες. Σαφώς το κίνημα Δημοκρατίας δεν έχει δεξιό πρόσημο, έχει ένα κεντροαριστερό πρόσημο. Είμαστε
φιλελεύθεροι με την κυριολεκτική έννοια, όχι με τον νεοφιλελευθερισμό της Νέας Δημοκρατίας, αλλά με την έννοια του να μπορούν οι μικροί, οι μικρομεσαίοι να σταθούν, να μην υπάρχουν καρτέλ, να μην υπάρχουν κομμάτια της οικονομίας τα οποία δεν ελέγχονται και δρούν εκ των πραγμάτων από τον πλημελή έλεγχο ανεξέλεκτα εις βάρος των πολλών. Και σε ό,τι αφορά την πιθανότητα συγκυβέρνησης ή να δώσουμε θετική ανοχή, ψήφο ανοχής στην επόμενη Βουλή σε κάποιο κόμμα, οφείλω να σας πω το εξής. Θεωρούμε ότι οι συνεργασίες συνολικά και στο πολιτικό κομμάτι, κύριε Πιπερίδη, είναι κάτι θετικό. Άρα, εγώ σας βάζω τώρα ένα θεωρητικό σενάριο. Το κόμμα Α είναι πρώτο με 20% ή με 25% και το κόμμα Β είναι εκεί και το κόμμα Γ και το κίνημα Δημοκρατίας έχει, ας πούμε, μια μικρή κοινοβουλευτική ομάδα των 10, 20 και 30, εγώ σας λέω, που είναι πολύ μεγάλη. Θα ήταν ένα σημαντικό επίτευγμα. Προφανώς ο λαός αποφάσισε ότι δεν θέλει το κίνημα Δημοκρατίας να είναι αυτό που θα κυβερνήσει. Δεν είμαι όμως καθόλου σίγουρος ότι έχει αποφασίσει ότι θέλει να πηγαίνει απανωτά σε εκλογές. Αυτό ήταν το πλαίσιο στο οποίο ο πρόεδρος είπε θα συζητούσαμε συνεργασία με το πρώτο κόμμα. Πιθανώς ή προφανώς αναφέρθηκε στη Δημοκρατία, γιατί σε όλες τις δημοσκοπήσεις αυτό το κόμμα εμφανίζεται ως πρώτο, βάζοντας όμως ξεκάθαρα πολύ βασικές κόκκινες γραμμές ότι όλοι αυτοί που έχουν εμπλακεί σε σκάνδαλα, ο Τριαντόπουλος, ο Βορίδης, ο Αυγενάκης, ο Μητσοτάκης και ο κατάλογος, ξέρετε, δεν είναι καθόλου μικρός, δεν μπορούν να έχουν λόγο την επόμενη μέρα αν θέλουν να πάρουν ψήφο ανοχής από το κίνημα Δημοκρατίας. Εμείς ούτε θέλουμε να καταστρατηγήσουμε την επιλογή των πολιτών σε όποιο βγάλουν πρώτο κόμμα, ούτε θεωρούμε ότι όποιος ψηφίσει κάποιο κόμμα απαρέγκλιτα βρίσκεται στην ίδια κατηγορία με τον Μητσοτάκη, με την υπόλοιπη εισαγωγικά ομάδα του εγκληματική ή όχι, αναλόγως πώς θα το δει ο καθένας. Οι ψηφοφόροι είναι άνθρωποι σαν και εσάς και σαν και εμένα και εμείς ψηφοφόροι είμαστε και μπορούμε να καταλάβουμε. Άρα η απάντηση είναι ότι εφόσον βρεθεί κόμμα, όποιο και αν αυτό το πρώτο κόμμα, το οποίο σε πολύ βασικά σημεία που θέλει το κίνημα Δημοκρατίας, ένα εκ των οποίων είναι πλήρης κατάργηση του άρθρου 86 που έχει ασυλίες για τους βουλευτές και για τους υπουργούς. Μια σειρά άλλων αλλαγών που αφορούν την κατάργηση, την μείωση του υπερβολικού ΦΠΑ και ενδεχομένως και την περαιτέρω μείωση από άλλες κατηγορίες καθημερινής ανάγκης και καθημερινής χρήσης. Και μια σειρά τέτοιων θέσεων, αν αυτά γίνουν μετά από συζήτηση και μετά από διαβούλευση σεβαστά και υιοθετηθούν και δεν μας δοθεί από την άλλη μεριά κάτι το οποίο να είναι ξεκάθαρα αντίθετα στο πρόγραμμά μας, θα μπαίναμε σε μια συζήτηση προκειμένου η χώρα να μην έχει απανωτές εκλογές. Αν όμως πρέπει να πάμε αργά ή γρήγορα, κάποια στιγμή θα αναγκαστείτε να συζητήσετε τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Στο ίδιο πλαίσιο, κύριε Πιπερίδη. Θα συζητήσουμε και θα συνεργαστούμε ακριβώς στο ίδιο πλαίσιο. Εμείς έχουμε ένα πρόγραμμα, το εμφανίσαμε 13 Σεπτεμβρίου στη ΔΕΘ. Αν πούμε ότι έχει 100 σημεία και μπορούμε να συμφωνήσουμε στα 50, στα 60, στα 70, θα είναι μια εξαιρετική πρώτη αρχή. Δείτε όλες τις χώρες που μακροημερεύουν και οι οποίες οικονομικά πηγαίνουν από μέτρια έως καλά. Πολύ λίγες είναι μονοκομματικές και στις περισσότερες υπάρχουν κυβερνήσεις συνεργασίας. Η συνεργασία, η αποδοχή, η ζήμωση, αν θέλετε, και η σύμπνοια σε πάρα πολλά θέματα, νομίζω ότι έχει περισσότερα πλεονεκτήματα από μειονεκτήματα. Κύριε Χουρδάκη, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ που με είχατε εδώ σήμερα. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε με το επόμενο θέμα της σημερινής εκπομπής.